γεννήθηκα βοσκός. Εγώ γεννήθηκα μρε βοσκός και το βοσκό θα κάνω. Και το βοσκό θα κάνω τσα. Τσα δεν σ' αρέσω, διαλεξέα, ένα πρωτεύουσα. Άντρα μου, τι το θα γινούμενε. Παιδιά, θα πολυμάσεις για κοπέλι, μια καλή κοπελιά μας έχει εμφανίσει. Άντρα μου, και ένα γάτι έχει συντάγα με τα μάτια μου χτες. Ήταν βρε γίνεται, λέει εσύ και εγώ γρικό. Το κοπέλι μας άντρα μου, δεν λέει κανείς μας βρε. Χθες το βγήκα στο δωμάτιό του τσιντάγα βρε. Εφόρουνε πηγόβες που μου είχες πάρει πέρσι τα Χριστούγεννα. Ήταν τρελές, δεν είμαστε τι κουτουλάνι αυτός. Παραδευτείτε κάτι μες στη χώρα. Όχι το κοπέλι μας άντρα μου, όχι, ήταν πυρόζευα που είναι και λίγο μοντέρνο. Ήταν μοντέρνος βρε, ήταν μοντέρνος. Φοβούμαι άντρα μου, φοβούμαι μην γίνει να τα πω. Θα τον εφάσω μπρος στο γόνατο. Όχι άντρα μου, αλλά πάει, όχι Παναγία μου. Τι κάνεις μάνα, δεν τα κλαία. Δόξα τω Θεώ, παιδί μου, που γέγερες από τη χώρα. Ποια τα μάνα, δεν τα έγινε. Είδα δεν έγινε να λες. Τι τα έγινε μάνα, πέρα. Είπα από το κύριε σου παιδί μου. Και κουζουλάθηκε. Και έφυγε μετά και έρχεται στη χώρα μου. Ωπου μάνα, και εγώ δεν θα γεννώ. Πήγε κοπέλι μου, πήγε να γλιτώσεις. Μάνα, θα πάω στα καράβια. Δεν τρελαίσαι, τα μωρά να ποιος θα τα μαζέψει. Θα πάρεις εργάτες, εγώ θα φύγω. Όχι αγόρι μου, κάτσε πατέρα, όχι. Αδείο μάνα. Όχι παιδί μου, μη φεύγεις, μην θα το γεννώ, Παναγία μου. Παναγία μου να το γεννώ. Όπου κι όπου. Πάντα θλιμμένη. Πάντα θλιμμένη, καραβζή, για μένα ξημερώνει. Για μένα ξημερώνει. Γυναίκα, Ήτανε άντρα. έχουμε γράμματα ξένα. Γράμματα από τα ξένα. Ήταν έβρενα το παιδί. Άνοιξε το άντρα μου να δω μην τα γράφει. Ήταν η άντρα μου. Γυναίκα, είδε θέλει το θέμα να γίνει. Όπου άντρα μου, ο καημός του γιού σου σε έπαιζε και δεν πρόλαβε να σε δει. Μάνα, μάνα, γιάγιρα! Γιάγιρες κοπέλι μου, είδαμε γιάγιρες κοπέλι. 3 χρόνια το παιδάκι μου που να σε δω. Τι το αδυνάτησε. Μια χαρά, γέρι. Πόσο χαίρομαι παιδί μου που σε φορώ. Μαγέ μου, ο πατέρας σου. Ήταν ο πατέρας μου, μάνα. Πέθανε ο πατέρας σου.